Δεν είχε γάμο το μαλάκα. Δεν είχε πιασμένο Τζόνι. Και το μπήκε μέσα μαγέντα μου να το τσεκίσω εγώ. Γάμο το κάλασα. Θα τον πάρεις εσύ τώρα. Θα τον πάρεις εσύ τώρα. Θα τον πάρεις εσύ τώρα. Δεν τον δωρούσε το αυτή και δεν το σκούσε. Την πονούσε. Θα τον πάρεις εσύ τώρα. Την πονούσε το μαλάκα. Εσύ είπα εγώ δεν ήταν μεγάλο. Δεν είναι κάτι κιλά. 1,5 κιλό είναι. 1,5 κιλό είναι. Σου έκανα μισή γάμο το. Το έφαγε με το πεντάρι, το δεύτερο του πήρα καλά. Το πρώτο αυτός είχε αιμορραγία. Βλέπω ξάπλωση. Αλλά Αλλά πού πήγε ο Πούτσος? Πήγε τόσο πολύ. Δεν ήταν ψόφιος, ήταν. Ψόφιο, τον είχε πιασμένο λίγο την ώρα από το... Δεν μπορεί να ξανασκοθεί. Έτοιμος να τέτοιο έτριμε. Ναι, κραγεί. Αυτές που άφησε μαλλιά κάτι ήταν αυτό μέσα, δεν ήταν. Αυτό ήταν κατοικουμένο. Όχι, εδώ. Πατούρα. Εδώ ήταν, που τον είδα εγώ. Α, έχει μαλλιά, ναι. Ναι, αυτό ήταν. Αυτό ακριβώς. Έχει Είναι μαλλιά μαλλιά. του και κοιτάω, τον έκοψε το σκάτ.